Πείτε τα κάλαντα σε λαϊκούς ανθρώπους με επίθετα όπως Βρασίδας Σκυλοπουλόπουλος, Μένιος Τριοπαλούκης, Βάσο Λιαγμενίδου, Πίτσα Βαραντεφίδου, τότε το ντύσιμό σας και η ενορχήστρωση θα πρέπει να είναι κάπως έτσι. Καληνύσπερα να έρχονται για συνορισμό σας. Χριστού τη Θεία γέννηση, να μπω στα αρχοντικό σας. Χριστού τη Θεία γέννηση, να μπω στα αρχοντικό σας. Χριστός γεννάται σήμερα εν Βιθλεέμ την πόλη. Εάν πάλι τα ονόματα είναι Τζούλια Μαγκαρετίδου, Σίμος Χαβάης, Σπύρος 5-0, Λούσια Λόμα, σε αυτή την περίπτωση επιβάλλεται καλοκαιρινή εμφάνιση και ρυθμός. Εάν τύχει και απευθυνθείτε σε δισκόβιους με ονόματα όπως Ιάκυνθος Τραβολτίδης, Κώστας Σατερντεϊναϊτόπουλος, Μίμης Δισκοτεκάκης, Θήμιος Σκασουσούς, ντυθείτε ανάλογα και προσαρμόστε τα κάλαντά σας κάπως έτσι. Καληνύσπερα ναρκοντές κι ας είναι ο ορισμός σας. Χριστού τη Θεία γέννηση να μπω στα αρχοντικό σας. Χριστού τη Θεία γέννηση να μπω στα αρχοντικό σας. Καληνύσπερα άρχοντες κι ας είναι ο ορισμός σας. Τώρα βέβαια υπάρχουν και οι βάρημαγκες με ονόματα όπως Βάγκος Χασίσης, Μιτσάρας Κορφοφούντας, Ανέτα Μαστουρουμενοπούλου, Ιορδάνης Τζιβάνας. Για όλους αυτούς ντύσιμο και κάλαντα πρέπει να είναι μόνο έτσι. Καληνύσπερα να έρχονται για συνορισμός σας. Χριστού τη Θεία γέννηση να πιω στα αρχοντικό σας. Χριστού τη Θεία γέννηση βραμάνα μας να πιω στα αρχοντικό σας. Εάν πέσετε σε αριστοκράτες, επαμεινώντας ο Περίδης, Ελευθέριος Σκαλομιλάνος, Θεόδωρος Παβαρότογλου, Σπυρίδων Μεγαρομουσικίδης, Καριοφιλιά Πριμαντονίδου, όλοι αυτοί είναι συνηθισμένοι να ακούν μόνο όπερα. Καληνύσπερα να έρχονται κι ας είναι ο ορισμός σας. Χριστού τη Θεία γέννηση να μπω στα αρχοντικό σας. Τέλος, αν συναντήσετε ροκ άτομα με ονόματα όπως Χάρης Ροκεντρολίδης, Λουκία Εσιντισοπούλου, Λάκης Ντορσίδης, Γιάννης Κουινόπουλος, τότε ντυθείτε σκληροπυρηνικά και δώστε τα όλα.